Peace up, A-Town down. Yeah, okay. Γεια σας gamers, εδώ Dark Wolf και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο για το κανάλι. Και ναι, ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, πάμε. Θα παίξω τύπου survival, γιατί μου αρέσει το survival γενικά. Λοιπόν, αρχικά, όπως κάνουν όλοι, θα κόψω λίγο ξύλο, επειδή είναι το ξύλο το πιο βασικό, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα χωρίς το ξύλο. Να χτίσεις κανένα σπίτι, να φτιάξεις όπλα, τέλος πάντων, craft table και μετά. Είναι το πιο βασικό υλικό του Minecraft. Και μετά πάνε τα πέτρα, τέλος πάντων και τα ακόλουθα. Λοιπόν, επίσης στο κανάλι μου θέλω να μου γράψετε σε αυτό το βίντεο μετά στο σχόλιο τι παιχνίδι θέλετε να παίζω, να έχει σχέση όμως με Android, με το οποίο θα τα παίζω μόνος μου ή με διάφορους φίλους μου, όπως τον τον Σταύρο 93 ή τον VP που έχω ξεχάσει το όνομά του, τον Dotto 1235, τον George 5. Επίσης στο κανάλι μου επίσης θα κάνω live stream ή θα σχολιάσω διάφορα βίντεο όπως κάνουν ο Μάνος, ας πούμε, ο Τζέρεμι, ο ποιος άλλος, τέλος πάντων. Και αυτό θα κάνω με άλλους διάφορους φίλους μου πάλι. Μπορεί με τον Ηλία, τον Πέτρο, τον Στέλιο. Λοιπόν, λογικά επίσης πιο πολύ σε στυλ Minecraft θα παίζω αυτή τη σειρά και Lifebot ή team ξεχωριστά, γιατί γενικώς το Lifebot είναι ωραίο. Παίζεις με διάφορους online φίλους σου και σε πάνω, ναι. Αυτό είναι το skill μου επίσης, να ξέρετε. Έχω ξεχάσει να ανοίξω. Έτσι, αυτό είναι το skin μου. Κοιτάξτε πόσο γαμάτο είναι. Και από πίσω είναι... Έτσι, είναι, κοιτάξτε πόσο δηλαδή ωραίο είναι. Όπα καταγελάτε πάνω να σκοτώσω. Λοιπόν, περιμένετε. Να φτιάξω craft table. Τέλος πάντων, όπως σας είπα, θα φτιάχνω διάφορα άλλα βίντεο και... Αν αυτή η σειρά βγει ωραία, μπορεί να συνεχίσω και σε σεζόν 2. Επίσης έχω το καινούριο εγώ Minecraft, δεν έχω το 13, έχω το 14. Αλλά χωρίς build που είναι το καλύτερο, δεν κολλάει καθόλου όμως, δηλαδή. Έτσι πήραμε το... Αν βρω δυο ακόμα πρόβατα, θα φτιάξω κρεβάτι. Γιατί η νύχτα στο Minecraft και ειδικά από τώρα είναι πολύ δύσκολη. Λοιπόν, θα μεταφέρω τα αντικείμενά μου για να μην τα χάσω, γιατί εντάξει. Λοιπόν, πάμε να βρούμε τροφή ή πρόβατα. Κυρίως πρόβατα για να... Να το, λοιπόν. Κάπου εδώ λέω να φτιάξω το σπίτι μου, γιατί είναι και ωραίο σημείο, έχεις δίπλα λίμνη, ανοιχτός χώρος, δηλαδή εντάξει, δεν είναι με πολλά δέντρα, γιατί δεν μου άρεσε πολλά δέντρα να πηγαίνω.
Επίσης, τι άλλο. Θα φτιάχνω αργότερα και βίντεο από υπολογιστή. Αλλά και πιο μετά από PS3. Αλλά στο PS3 πολύ πιο μετά, γιατί είναι δύσκολο είναι λίγο ακριβό να βρω. Υπάρχει ένα ειδικό USB. Είναι λίγο ακριβό, οπότε θα αργήσω λίγο. Μιας και βρήκα αργότερα θα φτιάξω. Σε αυτόν θα φτιάξω ένα σπίτι ωραίο. Φάρμες θα φτιάξω. Λοιπόν. Επίσης θα δίνω και διάφορα ταινία. Πόσο γαμάτο τυχερός είμαι, βλάκες, βρήκα τη Villager. Δηλαδή εντάξει, τώρα εντάξει, δηλαδή... Εντάξει, τώρα που βρήκα Villager θα έχω γαμάτο σπίτι. Θα μείνω για αρκετό καιρό λίγο στο Village. Πήγε. Επίσης στο Minecraft μπορεί να παίζω και με τον Στέλιο. Απλώς επειδή τώρα έχει κάποια τεχνικά προβλήματα με το κινητό του, δεν θα μπορεί ακόμα να παίζουμε. Και αυτό ναι, δεν θα μπορέσει ακόμα να παίξει μαζί μου. Αλλά μόλις παίξει θα παίζουμε συνέχεια, να ξέρετε. Δηλαδή όπου να είναι θα πάρει, δηλαδή έτσι λέει, τώρα δεν ξέρω. Το iPhone 7, μακάρι, γιατί από την Αυστρία το έχει παραγγείλει. Βλάκες, εντάξει, τώρα έχω iron σπαθί, εντάξει. Τώρα εντάξει, έλα. Γάμισα. Λοιπόν, ποιο σπίτι να πάρω τώρα, λοιπόν. Λέω να μπορώ να ανοιχτό. Θέλω να είναι αρκετά μεγάλο, να μπορώ να χτίσω, δεν ξέρω ακόμα. Θα μείνω λίγο σε αυτό εδώ με τον γκί που είναι γαμάει. Μπορεί να μείνω σε αυτό ή στο δίπλα, δεν ξέρω ρε. Λοιπόν, για να δούμε πως είναι αυτό. Βλακία φαίνεται. Ή να πάρω αυτό, να έχω και απέναντι φούρνους που γαμάει επίσης. Λοιπόν, εντάξει, έληξε, αυτό θα πάρω. Λοιπόν, κοίτα γαμάτο είναι, γαμάει. Λοιπόν, εγώ θα βάλω το chest. Ένα κρεβάτι για να βγάλω τη νύχτα. Λέω να μεταφέρω τους φούρνους. Τους μεταφέρω βασικά. Τώρα εντάξει, τώρα που γιατί αναγκαία πρέπει να πάω για mine, γιατί όπως βλέπετε μου τελειώνει το φαγητό και χρειάζομαι coal. Αυτή η σειρά δεν θα λοιπόν, θα φτιάξω τώρα καθίστε να φτιάξω μια ξύνα. Να πάω για mine. Να πάρω και αυτήν έχω δύο, λοιπόν. Πάμε για mine τώρα. Αυτή άλλη δεν χρειάζομαι ακόμα, είναι νωρίς για αυτό. Λοιπόν, πού να το φτιάξω το mine, κάπου εδώ θα το ξεκινήσω, λοιπόν. Πού να το ξεκινήσω, λοιπόν, κάπου εδώ, μια χαρά είναι.
όπως σας είπα θα φτιάχνω διάφορα βίντεο, το ξαναλέω. Εντάξει, πήρα υγεία. Λοιπόν, επίσης κάντε ένα like και ένα subscribe στο Dotto1235 και στο George5 με IV, όχι V, λάθος. Βλέπετε, σας λέω, σε λίγο νυχτώνει. Νύχτωσε. Θα βγουν τα ζόμπι γάμο. Έτσι και μπήκε ένας βιλέτος να τον διώξω. Επίσης θα φτιάξω ένα φράχτη, να μην μπαίνουν μέσα τα ζόμπι, σκέλτη και αυτά. Γιατί μετά δεν θα έχω villagers. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Φανταστείτε πόση ώρα μου παίρνει να βρω λίγη πέτα, δεν μπορώ να βρω. Λοιπόν, βρήκα πέτρα. Όπα, λάθος. Θα σταματήσω εδώ το βίντεο μου και θα συνεχίσω σε λίγο. Λοιπόν, μάζεψα λίγη τροφή τώρα. Έχω λέει τώρα αρκετή τροφή. Το μόνο που μου γαμώ το είναι τώρα κολ, που δεν μπορώ να βρω εύκολα. Αλλά θα προσπαθήσω να βρω, επειδή εγώ είμαι προ. Είμαι pro gamer εγώ. Λοιπόν, αρχίζει να νυχτώνει. Δεν ξέρω, λέτε να σκοτώσω κανένα σκελετό, να πάω κανένα ζόμπι, αν έχει καμιά πανοπλία, δεν ξέρω. Λοιπόν, επειδή έχω όρεξη για kills, θα το κάνω. Επειδή είμαι pro, όπως σας είπα. Λοιπόν, θα πάρω λίγη τροφή, δεν έχω αυτές τις μαλάκι. Όχι αυτά δεν είναι καλά. Θα πάρω 3 κοτόπουλα, λοιπόν. Ω, είμαι μαγειμένος τώρα, δείτε. Θα φάγα σάπιο κοτόπουλο. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να... Λοιπόν. Ρε, βλέπετε, δεν υπάρχει ούτε ένα ίχνος από ζόμπι από κάτω. Με φοβούνται, ρε. Να το ένα, έρχεται, έλα μωρή, έλα. Είπατε, σας είπα, με φοβούνται. Επίσης δεν βλέπω τίποτα. Όχι ρε. Γάμω τη Spider. Επίσης έχω το καινούριο Minecraft, οπότε θα υπάρχουν λίγο παραπάνω mods, δηλαδή κουνέλια, θα δει μάγισσες. Λοιπόν, τώρα πάμε για ύπνο γιατί δεν μπορώ άλλο. Λοιπόν, κάπου εδώ θα τελειώσει το επεισόδιο. Είμαστε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.